Σήμερα λοιπόν η μέρα γιορτής για σας, από χθες ξεκίνησε, έτσι έχετε σε εξέλιξη το 21ο συνέδριό σας. Ο κ. Κουτσούμπα χθες εξαπέλυσε δρυμύτατη επίθεση και στην κυβέρνηση και στα κομμάτια της αντιπολίτευσης με επίκεντρο τον εργασιακό νόμο. Θέλω να ξεκινήσω από αυτό, να μας πείτε δύο πράγματα για το συνέδριο και να δούμε έτσι και τα ζητήματα της επικαιρότητας. Καταρχήν να σας πω ότι το συνέδριο γίνεται κάθε 4 χρόνια. Για τους ακροατές αυτό το λέω, το ξέρετε εσείς. Βεβαίως, και, σε αυτή την τετραετία κάνουμε και τον απολογισμό μας, κάνουμε και την αυτοκριτική μας, αλλά αναλύουμε και το σύστημα και την εξουσία που έχει. Γιατί σε αυτό το χρονικό διάστημα γνωρίσαμε και την εξουσία του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας και την εναλλαγή. Και μέσα από αυτές τις εσωκομματικές διαδικασίες, να ενημερώσω για αυτούς που μας ακούνε, λέμε ότι σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες, ήταν δύσκολες λόγω πανδημίας, γιατί υπήρχαν περιορισμοί, υπήρχαν απαγορεύσεις, υπήρχαν υγειονομικά μέτρα που τα τηρήσαμε. Και η εσωκομματική δημοκρατία συζήτησης κράτησε 5 μήνες. Όχι μόνο μεταξύ των κομματικών μελών, αλλά και με φίλους και με εκδηλώσεις. Δεν κάναμε εκπτώσεις στην εσωκομματική διαδικασία. Αναπτύξαμε ανοιχτά, καθαρά, γράψαμε τη γνώμη μας, την είπαμε και βεβαίως βάλαμε και τους στόχους μας. Αυτό είναι το κυριότερο. Μάλιστα. Και το λέω γιατί και η εμπειρία της πανδημίας και οι αντιλαϊκές πολιτικές και της σημερινής κυβέρνησης και της προηγούμενης, γιατί η Νέα Δημοκρατία πήρε τη σκυτάλη από το ΣΥΡΙΖΑ σε μια σειρά αντιλαϊκά μέτρα που τα συνεχίζει, γιατί ο στρατηγικός τους στόχος είναι ίδιος, ακόμα και στο αντεργατικό νομοσχέδιο, ακόμα και σε αυτό το επικουρική. Τότε, αν είναι ίδιος, αν μου επιτρέπετε, γιατί βγήκε στα κάγκελα και το ΣΥΡΙΖΑ και το ΚΙΝΑΛ και το ΜΕΡΑ25 και κατήγγειλαν την κυβέρνηση. Ναι, αλλά το τι κάνανε, ψηφίσανε τα μισά άρθρα. Ήταν ευρωπαϊκές διρεκτίβες, δεν ήταν κακό να τα ψηφίσουμε. Οι ευρωπαϊκές διρεκτίβες όταν είναι αντεργατικές τις ψηφίζουμε επειδή είναι ευρωπαϊκές. Άρα αναδεικνύει όσοι είναι δέσμοι και της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν μπορούν να κάνουν διαφορετικά. Άρα και ένα τερατούργημα τέτοιο αντεργατικό που σε γυρίζει στο μεσαίωνα, στην κυριολεξία, δείχνει ότι όποια κυβέρνηση και να ήταν και χειροκροτεί το Ταμείο Ανάκαμψης θα το προωθούσε. Κυρία Μανολάκου. Άρα βάλανε πλάτη. Κυρία Μανολάκου, μην υποκρινόμαστε. Πείτε μου κάτι. Όμως να ολοκληρώσω. Παρακαλώ. Για το συνέδριό μας. Παρακαλώ. Αυτό δείχνει την αναγκαιότητα της ύπαρξης, της ενίσχυσης και της δράσης του ΚΚΕ για ανατροπή αυτής της καπιταλιστικής σταφύλας. Γι' αυτό και το σύνθημά μας, δυνατό ΚΚΕ, νους, καρδιά, οργανωτής της εργατικής λαϊκής πάλης για το σοσιαλισμό, είναι η ουσία. Δεν είναι απλό σύνθημα, είναι ο στρατηγικός μας στόχος. Άρα βάζουμε τον πύχη πολύ πιο ψηλά για να γίνουμε και να ανταποκριθούμε στις σύγχρονες συνθήκες, τις ανάγκες και τα προβλήματα του λαού, για να δυναμώσει, να αναγεννηθεί η ταξική πάλη, για την ανασυγκρότηση του εργατικού κινήματος, για την κοινωνική συμμαχία που παλεύει να αποσπάσει κατακτήσεις. Άρα χρειάζεται και μαζικοποίηση για να δυναμώσει και ο αγώνας για την ανατροπή και για τη νέα κοινωνία. Μάλιστα. Συνεπώς η ύπαρξη του ΚΚΕ είναι περισσότερο από αναγκαία και η ενίσχυσή του θα έλεγα είναι η μοναδική. Μάλιστα. Πάλι του λαού σήμερα για να απαλλαγεί από τις αλυσίδες του. Κυρία Μανολάκου, για να τρέξω λίγο, επειδή και ο χρόνος ο ραδιοφωνικός είναι αμήλικτος και ξέρω ότι και εσείς έχετε υποχρέωση στο συνέδριο, θέλω να πάμε σε ένα θέμα που μου έκανε εντύπωση. Η ψηφιακή κάρτα εργασίας, την οποία την ψήφισαν όλα τα κόμματα, διάβασα στο ριζοσπάστη ένα άρθρο που ουσιαστικά την κατήγγειλε σαν λέγοντας ότι δεν είναι ψηφιακή κάρτα εργασίας, είναι ψηφιακή παρακολούθηση της εργασίας. Κακό είναι αυτό. Δηλαδή, ναι, να ξέρει ο επιχειρηματίας τι ώρα μπαίνει ο εργαζόμενος και τι ώρα φεύγει.
Ναι, θα σας πω καταρχήν ότι δεν είναι καινούργια η ψηφιακή κάρτα. Προφανώς δεν είναι καινούργια. Υπάρχει και από τη δεκαετία του 80, σας πληροφορώ. Στην ΚΙΔΕΠ που τώρα έχει διαλυθεί, είχαν κάρτα τέτοια ψηφιακή. Μάλιστα. Αλλά τι είναι η ψηφιακή. Όταν χωρίζουν τον εργάσιμο χρόνο σε ενεργό και ανενεργό, δηλαδή όταν υπάρχουν κατακτήσεις που λέει χρειάζεται διάλειμμα μέσα στο 8ωρο ενός τετάρτου. Χρειάζεται διάλειμμα 12 η ώρα στην οικοδομή. Χρειάζεται διάλειμμα μέσα στα σχολεία με τους καθηγητές. Χρειάζεται διάλειμμα. Αυτά είναι κατοχυρωμένα. Μάλιστα. Χρειάζεται διάλειμμα στον εμποροϋπάλληλο. Δεν μπορεί η ΣΕΡΗ. Λοιπόν, η ψηφιακή κάρτα θέλει να παρακολουθεί και να χωρίζει το χρόνο σε ενεργό και ανενεργό. Ο καθηγητής όταν είναι μέσα στην αίθουσα τον θεωρεί ενεργό. Όταν κάνει το διάλειμμα του που χρειάζεται στην εκπαιδευτική κοινότητα, είναι αναγκαίο, πώς να το πω, ναι, και για τους μαθητές και για τους εκπαιδευτικούς, τον θεωρεί ανενεργό και δεν πληρώνεται. Ναι, αλλά εδώ με συγχωρείτε. Άρα είναι παρακολούθηση. Στην κυριολεξία. Εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Και βέβαια παρακολουθεί. Ναι, ο χρόνος αυτός, σας πληροφορώ, κύριε Μπαρδούμια, ψηφίστηκε ο ενεργός και ανενεργός χρόνος όταν ήμουν εγώ ευρωβουλευτής το 2005. Και ήρθε στην Ελλάδα μέσα από αυτό το νομοσχέδιο. Εν μέσω πανδημίας και με περιορισμένες. Βλέπετε δηλαδή πώς προσπαθούν να τα περάσουν και βέβαια σαν προαπαιτούμενο για να πάρουν να κάνουν τις εκταμιεύσεις από το Ταμείο Ανάκαμψης. Ωραία, πείτε μου κάτι για να κάνω εγώ έτσι λίγο το συνήγορο του επιχειρήν, έτσι. Λοιπόν, για να έχουμε το διάλογο. Ένας επιχειρηματίας δεν έχει δικαίωμα να ξέρει αν οι υπάλληλοι του εργάζονται και αν ανταποκρίνεται η παραγωγικότητά του στα χρήματα που παίρνουν. Σας πληροφορώ ότι το μετράνε και μην έχετε καμία ανησυχία ότι τους ξεφεύγει. Εντάξει, γιατί ο κύριος στόχος όλου αυτού του αντεργατικού νομοσχεδίου είναι η μείωση του εργασιακού κόστους. Η μείωση της αμοιβής της εργασίας. Γιατί όταν λέει ότι πέρα από το 8ωρο μπορείς να δουλέψεις 10ωρο και αντί να σε πληρώσω υπερορία, που υπερορία ξέρουμε ότι ήταν αυξημένη, θα σου δώσω σε χρόνο σε ρεπό. Αυτό λέει η κυβέρνηση ότι είναι ψέματα. Εδώ σας καταγγέλει η κυβέρνηση ότι λέτε ψέματα. Μα είναι τα άρθρα. Τα άρθρα συγκεκριμένα. Ο Χρήστος ο Κατσιώτης ήταν μέσα στη Βουλή, τα διάβασε. Μάλιστα. Ποιος είναι ψεύτης δηλαδή. Και σας λέω ότι αυτά τα έχουμε ζήσει χρόνια πριν όταν ήμασταν στο Ευρωκοινοβούλιο και μάλιστα όχι μόνο αυτό, δεν μας κάνει εντύπωση που τα ψήφισε και ο ΣΥΡΙΖΑ. Σας πληροφορώ ότι τον ενεργό και μη ενεργό χρόνο τον ψήφισε η Ξενιγιαννακοπούλου που ήταν τότε Ευρωβουλευτής του ΠΑΣΟΚ, τώρα είναι του ΣΥΡΙΖΑ, το ψήφισε ο Παπαδημούλης που ήταν τότε του Συνασπισμού. Έτσι ήταν, συνασπρό και βεβαίως η Νέα Δημοκρατία. Αυτά τα έχουμε βγάλει επανειλημμένα και στο ριζοσπάστη. Ωραία. Και τα πάμε και στην Ευρωβουλή με αποδεικτικά, όχι έτσι. Ωραία, να πάω σε ένα άλλο θέμα για να προλάβω τον χρόνο. Λοιπόν, ναι. Επικουρική σύνταξη, νέος τρόπος της επικούρησης. Πάμε στο κεφαλοποιητικό σύστημα. Λέει η κυβέρνηση, άκουσα και τον κύριο Χατζηδάκη σήμερα που κάνει δηλώσεις και είπε ότι... Βέβαια κατήγγειλε το ΣΥΡΙΖΑ, όχι τα υπόλοιπα κόμματα, ότι έχουν ιδεολειψίες και δεν θέλουν οι εργαζόμενοι να έχουν έως και 68% αυξημένη επικουρική σύνταξη. Ναι. Εσείς τι λέτε για αυτό το σύστημα? Θα πάμε με τη μέθοδο του Πλάτωνα. Το επικουρικό είναι μόνο οι προσφορές του εργαζόμενου. Ναι, βεβαίως. Και λέει, και έρχεται και λέει, εγώ θα τα πάρω, θα τα τζογάρω, θα τα πάω στο χρηματιστήριο και θα τα αυξήσω. Γιατί το χρηματιστήριο έχει μόνο κερδισμένους. Ναι, αλλά λέει μετά ότι αν τυχόν οι αποδόσεις ρίξουν το κεφάλαιο, εγώ σαν κράτος θα καλύψω τη διαφορά σύντον πληθωρισμό.
Αυτό αφήστε να το δούμε, γιατί πολλά μας λέγανε και για τις συντάξεις ότι θα μείνουν όπως έχουν, και το πετσόκομα συνεχίζεται εξάλλου. Αυτό ήδη το, να σας πω κάτι, τα αποθεματικά των ασφαλιστικών ταμείων έχουν πάει κομματιαστά, δηλαδή στην αρχή λέγανε με διρεκτίβες της Ευρωπαϊκής Ένωσης το 10% να πηγαίνουν στο χρηματιστήριο, μετά αυξήθηκε στο 20% με τις κυβερνήσεις, τις εναλλασσόμενες. Και έχουν χάσει οι ασφαλισμένοι χωρίς να έχουν ψηφίσει ή να δεχτούν τα χρήματα που είναι για τα γερατιά τους να τζογάρονται. Έρχεται λοιπόν σήμερα η Νέα Δημοκρατία και λέει σε συνέχεια του νόμου Κατρούγκαλου, και είναι σωστό, είναι αλήθεια, κάνει την επόμενη κίνηση επίθεση στην κοινωνική ασφάλιση. Αυτό κάνουν. Και τι λένε, τα χρήματά σας δεν θα τα αποταμιεύουμε, αλλά θα τα παίζουμε, δηλαδή θα τα δίνουμε στους επιχειρηματίες, γιατί το τζογάρισμα έχει και κερδισμένους. Άρα το ρίσκο αυτό δεν πρέπει να το δεχτούν οι εργαζόμενοι. Και μετά αυτό έχει και επιπτώσεις. Πάντως μπορεί να πιάσει όμως τους νέους αυτό, έτσι. Ακούστε, κύριε Μανολάκου. Στους νέους απευθύνεται. Πιάνει όμως. Λέει ο νέος, γιατί εγώ να πληρώνω τη σύνταξη αυτού που βγαίνει σύνταξη. Τι με νοιάζει, ναι, θα γίνει μετά από 40 χρόνια. Ναι, όμως υπάρχουν δύο χαμένοι. Ο ένας είναι ο νέος που μπορεί να μην βρει σύνταξη ποτέ. Και τα 40 μιλάμε για επικουρική για πάντα, έτσι, όχι για τη σύνταξη. Για να μην μπερδεύονται οι ακροατές μας. Για την επικουρική μιλάμε, ναι, ναι. Που μπορεί και να μην την πάρει ποτέ. Και το δεύτερο, η μαύρη τρύπα στην επικούρηση, θα τη φορτωθούν πάλι οι φορολογούμενοι. Γιατί οι σημερινοί συνταξιούχοι θα βρεθούν χωρίς τίποτα. Βλέπετε λοιπόν ότι χτυπιούνται και η νέα γενιά, αλλά και η προηγούμενη που ήδη τα έχει καταβάλει μέχρι τελευταίες κεραίες. Και δεν είναι και τυχαίο ότι οι συνεργαζόμενες συνταξιουχικές οργανώσεις βγήκανε με ανακοίνωση καταδικάζοντας την ιδιωτικοποίηση της επικουρικής ασφάλισης. Γιατί αυτό γίνεται. Μάλιστα. Κυρία Μανολάκου, έχω ένα μήνυμα από ένα φιλοκρατή, τον κύριο Απόστολο, ο οποίος είναι το εξής. Το κουκού έκανε κριτική σε όλους, αλλά δεν άκουσα να βγει στους δρόμους και να φωνάξει για την ακρίβεια στα σούπερ μάρκετ και στο ηλεκτρικό ρεύμα. Όχι μόνο φωνάζουμε, αλλά και στο συνέδριό μας σήμερα λέμε ότι πρέπει να οργανωθεί ο ελληνικός λαός μέσα από τους χώρους δουλειάς και μέσα από τις γειτονιές, ακριβώς για να αντιμετωπίσει αυτή την εκμετάλλευση. Δεν είναι μόνο η ακρίβεια. Είναι η ληστεία είναι πολύ μεγαλύτερη, γιατί την ίδια στιγμή έχουν μειωθεί οι μισθοί. Εγώ, κύριε Μπαρδούνια, θα σας ρωτήσω, το 2009 ποιος ήταν ο κατώτατος μισθός? 750, πόσο ήταν, δεν ήταν, 650, ωραία, κάπου εκεί. Ναι, στο 750. Κοντά ήταν, εκεί, ναι. 720, τόσο ήταν. Πόσο είναι σήμερα? 535. 5.35. Άρα η αμοιβή της εργασίας όχι μόνο έχει μειωθεί, αλλά και μέσα από την ακρίβεια και των βασικών των βασικών. Ναι, μέσων. Αλλά βλέπετε ότι ο κόσμος δεν αντιδρά όμως, κυρία Μανολάκου. Άρα για να αντιδράσει τι πρέπει να οργανωθεί. Αυτός είναι ο ρόλος του ΚΚΕ και γι' αυτό με όλες μας τις δυνάμεις θα πάμε σε όλους τους χώρους δουλειάς, στο γιαπί, στο σχολείο, στο νοσοκομείο, στη γειτονιά, όμως και αυτός ο κόσμος ζητάμε να ψάξει να μας βρει, γιατί δεν γίνεται διαφορετικά. Στο ένα λεπτό που απομένει, θέλω να σας κάνω μια ερώτηση, επειδή είπατε θα κάνετε και αυτοκριτική στο συνέδριο. Την έχουμε δώσει και δημόσια. Ναι. Όχι την κάναμε, την έχουμε δώσει και δημόσια. Σας έχει απασχολήσει το γεγονός ότι ενώ το ΚΚΕ στους κοινωνικούς φορείς, στο συνδικαλιστικό κίνημα, τέλος πάντων στους φορείς, στους συνδικαλιστικούς, έχει μία αποδοχή, εκλογικά είναι πολύ μικρότερη. Σας έχει απασχολήσει και υπάρχει κριτική ή αυτοκριτική προς αυτή την κατεύθυνση για αυτό το αποτέλεσμα? Βεβαίως, αλλά αυτός ο προβληματισμός πρέπει να περάσει και στον καθένα και στην καθεμιά, εργάτη, υπάλληλο, συνταξιούχο, γιατί αφού αποδέχεται τις θέσεις του ΚΚΕ δεν τον ενισχύει και στην κάλπη. Γιατί όσο δυνατότερο είναι το ΚΚΕ,
τόσο καλύτερα υπερασπίζεται τα συμφέροντα της εργατικής τάξης και των λαϊκών στρωμάτων. Δεν αγνοούμε, γιατί το ξέρουμε ότι υπάρχουν δυσκολίες στο εργοστάσιο να εκφραστεί οποιοδήποτε. Γι' αυτό και ο συντελεστής οργάνωσης μαζικών συνδικάτων είναι πολύ χαμηλός μέχρι ανύπαρκτος, αλλά πρέπει να ξεπεράσουμε τους φόβους, γιατί τον πλούτο τον παράγει ο εργαζόμενος. Κυρία Μανολάκου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση. Καλή επιτυχία στο συνέδριό σας. Καλό βράδυ να έχετε. Ευχαριστώ. Καλή δύναμη. Γεια σας.